Γεώργιος Βυζινός. Το αμάρτημα της μητρός μου. Γράφτηκε το 1882 στο Παρίσι. Άλλην αδερφή δεν είχομεν παρά μόνο την Ανιώ. Ή το χαϊδεμένη της μικράς ημών οικογενείας και την ηγαπόμεν όλοι. Αλλά από όλους περισσότερο την ηγάπα η μήτρη μας. Στην τράπεζα την εκάθιζε πάνω των πλησίων της και από ό,τι είχομεν έδιδε το καλύτερο εις εκείνη. Και ενώ εμάς μας ανέδειε χρησιμοποιούσε τα φορέματα του μακαρίου του πατρός μας, δια την Ανιώ ηγόραζε συνήθως νέα. Ως και στα γράμματα δεν την ευίαζε. Αν ήθελε πήγαινε στο σχολείο. Αν δεν ήθελε έμεναν στην οικία. Πράγμα το οποίο εις εμάς δια κανένα λόγο δεν επιτρέπεται. Εξαιρέσει τι αυτά έπρεπε φυσικό το λόγο να γεννήσουν ζηλοτυπίας, βλαβεράς μεταξύ παιδιών. Μάλιστα μικρών όπως ήμεθα και εγώ και οι άλλοι δύο μου αδερφοί, καθήν εποχήν συνέβαιναν ταύτα. Αλλά εμείς εγνωρίζαμε ότι η ενδόμηχος της μητρός ημών στοργή διατέλει αδέκαστος και ίση προς όλα της τα τέκνα. Είμεθα βέβαιοι ότι οι εξαιρέσεις εκείνα δεν είναι παρά μόνο εξωτερικές εκδηλώσεις φυσικοτέρας τεινός ευνίας προς το μόνον του οίκου μας κουράσεων. Και όχι μόνο ανοιχόμεθα τας προς αυτήν περιποίησης αγωγίστος, αλλά και συνετελούμε προς αύξηση αυτών όσων δυνάμεθα. Διότι η Ανιώ, εκτός ότι ήταν η μόνη μας αδερφή, ήταν κατά δυστυχία ανέκαθεν καχυκτική και φιλάστηνος. Ακόμα και αυτός ο υστερότοκος του οίκου, ο οποίος ως κοιλιάρφανος εδικαιούται να καρπούται πλέον παντός άλλου τας μητρικάς τοπίας, παρεχώρει τα δικαιώματά του στην αδερφή τόσο μάλλον ασμένος, καθώς η Ανιώ ούτε φιλόπρωτος ούτε υπεροπτική αγέννητο δια τούτο. Απέναντίας, ήταν πολύ προσινής προς εμάς και μας ηγάπα όλους με τα περιπαθίας. Και πράγμα περίεργον, οι προς εμάς τρυφερότες του κουρασιού αντί να ελαττούτε προϊούσεις της ασθενείας του απέναντίας ύφξανεν. Ενθυμούμε τους μαύρους και μεγάλους αυτής οφθαλμούς και τα καμαρωτά και σμιγμένα της οφρίδια, τα οποία φαίνονται τόσο μάλλον μελανότερα όσον οχρότερο να γέννητο το πρόσωπό της. Πρόσωπον εκφύσεως ρεμβόδες και μελαγχολικό, επί του οποίου τότε μόνον επεχύνεται το γλυκία της ηλαρότης, όταν μας έβλεπε όλους συνηγμένους πλησίων της. Συνήθως εφίλεται υπό το προσκεφάλαιόν της τους καρπούς, ούσα γειτόνισε τι έφερον ως αρρωστικών και τους εμοίραζε εμάς, επανελθόντας εκ του σχολείου. Αλλά το έκαμνε πάντοτε κρυφά, διότι η μήτρη μας εθύμωνε και δεν έστελγε να καταφροχθίζομεν εμείς ότι επιθύμει να είχε γευθεί καν η ασθενή της κόρη. Εν τούτης η ασθένεια της Ανιώς όλονεν εδινούτο και όλονεν περισσότερον συνεγκεντρούτο περί αυτήν της μητρός μας εφροντίδες. Αφού το πέθανε ο πατήρ μας, δεν είχε εξέλθει της οικίας, διότι χείρευσε πολύ νέα και ντρέπεται να κάνει χρήση της ελευθερίας ή της και εν αυτή τη Τουρκία ιδιάζει σπάσαν πολύ τεκνομητέρα. Αλλά αυτή η μέρα έπεσε η Ανιώ σπουδαίωση στο στρώμα, έβαλε την εντροπήν κατά μέρος. Κάποιος είχε άλλοτε παρομοίαν ασθένεια, έτρεχε να τον ερωτήσει πώς θα θεραπεύσει. Κάπου μια γραία κρύπτη βότανα θαυμασίας ιατρικής δυνάμεως έσπευδε να τα εξαγοράσει. Κάποθεν ήρθε ξένος της παράδοξος στο εξωτερικό ή φημιζόμενος για τας γνώσεις του, δεν εδίσταζε να επικαλεστεί την αντίληψή του. Οι διαβασμένοι κατά τους λαούς είναι παντογνώστε και υπό το πρόσημα πτωχού οδηπόρου κρύβονται ενίοτε μυστηριώδη όντα, πλήρη υπερφυσικών δυνάμεων. Ο χονδρός της συνοικίας κουρεύς, αυτός μας επισκέπτεται αυτόκλητος και δικαιωματικός. Ήτο ο μόνος επίσημος ιατρός εν την περιφερεια μας. Άμα τον έβλεπα εγώ έπρεπε να τρέχω στον μπακάρι, διότι ποτέ δεν πλησίαζε την ασθενή πριν καταπεί τουλάχιστον 50 δράμια ρακής. Είμαι γέρος, μωρή, έλεγε προς την ανυπόμονο μητέρα. Είμαι γέρος, και αν δεν του τσούξω κομμάτι δεν βλέπουν καλά τα μάτια μου. Και φαίνεται ότι δεν είναι ψεύδοτο, διότι όσο περισσότερο ανέπινε, τόσο ευκολότερο ή δύνατο να διακρίνει ποια είναι η παχυτέρα της αυλής μας όρνηθα, για να την λάβει απερχόμενος. Η μήτρη μόνο και έπαυσε πλέον να μεταχειρίζεται τα ιατρικά του, εντούτοις τον επλήρωνε τακτικά και αγωγίστως. Τούτο μένει για να μην τον δυσαρεστήσει. Τούτο δε, διότι πολύ συχνά διεσχυρίζονται παρηγορών αυτήν ότι η πορεία της ασθενείας είναι καλή και ακριβώς τη αυτή την οποία δικαιούται να την περιμένει η επιστήμη από τα ειδικά του συνταγάς. Το τελευταίο του το ήταν δυστυχώς λίγα αληθές. Η κατάσταση της Ανιώς έβγαινε αργά μεν και απαρατηρήτως, άλλον επιταχύρω, και η παράταση αυτή της αορίστου καχυξίας έκαμε τη μητέρα μας άλλην εξάλλης. Πάσα νόσος, άγνωστος στον λαόν, για να θεωρηθεί ως φυσικό πάθος, πρέπει να υποχωρήσει εις τα στοιχειώδης ιατρικά στο τόπο γνώση, να επιφέρει εντός ολιού το θάνατον. Ευθύς ως παραταθεί και χρονίσει, αποδίδεται εις υπερφυσικάς αιτίας και χαρακτηρίζεται ως εξωτικών. Οι ασθενείς εκάθεσαν εις άσχημον τόπο, επέρασε νύχτα τον ποταμό, και αυτή τη στιγμή λέγουσι, εν ηρίδε, ετέλουν αόρατη τα αοριάτων. Διασκέλισε μαύρων γάτων ίσως, ο οποίος το κυρίως ο έξω από εδώ μεταμορφωμένος.
Η μήτρη μου ήταν μάλλον ευλαβής παράδειση δαίμων. Καταρχάς, απετροπιάζεται τα αστεία αυτάς διαγνώσεις και ερνεί του να εφαρμόζει τα προτινωμένας γοητείας, φοβουμένη μία αμαρτήσει. Άλλωστε, ο ιερεύς ανέγλωσε ήδη επί της ασθενούς τους εξορκισμούς του κακού, διαπανενδεχόμενο. Αλλά με το λίγο μετέβαλε γνώμη. Η κατάσταση της ασθενούς εδινούτο. Η μητρική στοργή ενίκησε το φόβο της αμαρτίας. Η θρησκεία έπρεπε πλέον να συμβιβαστεί με την δυσιδαιμονία. Πλησίων εις των σταυρών επί του στήθους της Ανιός εκρέμασε ένα χαμαγλί με μυστηριώδεις αραβικές λέξεις. Τα γιάσματα διαδέχτησαν εγωιτεία. Και μετά τα ευχολόγια των ιερέων ήρθαν τα σαλαβάτια των μαγισσών. Αλλά όλα παρήρχονται εις μάτιν. Το πεδίο χειροτέρευε διακόπως και η μήτρη μας έγινε το ολονέν αγνώριστος. Νόμιζες ότι ελισμόνησε όπως είχε και άλλα τέκνα. Ποιος μας έτρεφε, ποιος μας έπλυνε, ποιος μας εμβάλλωνε εμάς τα αγόρια, ούτε ήθελε καν να το γνωρίζει. Μια σοφιδιώτησα γραία, προπολών ιδιαιτών, παρασιτούσαν το οίκο μας, εφρόντιζε περί ημών, εφόσον τι το επέτρεπε η Μαθουσάλιος αυτή τη ηλικία. Τη μητέρα μας δεν την εβλέπουμε ενίοτε ολόκληρου ημέρα. Πότε πήγαινε να δέσει μια λωρίδα από το φόρμα τη Ανιός, επί θαυματουργού τόπου με την ελπίδα ότι θα δεθεί και το κακόν μακράν τη Πασχούση. Πότε μετέβαινε στα πλησιοχώρου εκκλησία, τον οποίο κατατύχε τελείτο η μνήμη, κομίζουσα λαμπάδα κυτρίνου κυρού, χυμένη ιδίες αυτή χερσή, και ήσυν ακριβώς προς τις ασθενούς το ανάστημα. Πλην όλα τα αυτά απέβαιναν ανωφελή. Η ασθένεια της πτωχής μας αδερφής ήταν ανίατος. Όταν εξυντήτησαν πλέον όλα τα μέσα και όλα τα ιατρικά εδοκιμάστησαν, τότε προσήλθαμε στο έσχατον καταφύγιον εις παρομοίως περιστάσεις. Η μήτρη μου εσήκωσε το μαραμένο κουράσιον στην αγκάλη της και το έφερε στην εκκλησία. Εγώ και ο μεγαλύτερος μου αδερφός εφορτώθημε τα στρώματα και ακολουθήσαμε κατόπιν. Και εκεί, επί των καθήγονων και ψυχρών πλακών πρώτης εικόνας της Παναγίας, εστώσαμε και πλαγιάσαμε το γλυκύτερο αντικείμενο των μεριμνών μας, τη μίαν και μόνη μας αδελφήν. Όλος ο κόσμος του έλεγε ότι είχε εξωτικών. Η μήτρη μου δεν αφέβαλε πλέον περί τούτου και αυτή η Πάσχουσα ήρχισε να το εννοεί. Έπρεπε λοιπόν να μείνει 40 ημερονύχτια εντός της εκκλησίας, πρώτου Αγίου Βήματος, ενώπιον της Μητρός του Σωτήρος, εμπεπιστευμένη εις μόνο το έλεος και τους εκτιρμούς αυτών ή να σωθεί από το σατανικό πάθος το οποίο εμφολεύσαν ήθελε τόσο αμιλίκτος το τρυφερόν της ζωής αυτής δέντρων. 40 ημερονύχτια, διότι μέχρι το σούτο μπορεί να αντισταθεί η τρομερά ισχυρογνωμοσύνη των δαιμονίων στον αόρατον πόλεμο μεταξύ αυτών και της Θείας Χάριτος. Μετά την διορία ταύτην το κακό ητάται και υποχωρεί κατησχημένων. Και δεν λείπουν οι διηγήσεις καθώς οι πάσχοντες αισθάνονται το οργανισμό τους τρομερούς φαδασμούς της τελευταίας μάχης και βλέπουσι των εχθρών αυτών φεύγοντα εν παραδόξω σχήματι, προπάντων καθή στιγμή διαβαίνουσι τα άγια ή εκφωνείται το μεταφόβου. Ευτυχείς αυτοί ανέχονται τότε αρκετά δυνάμεις να ανθέξουν στους κλονισμούς του αγώνος. Οι αδύνατοι συντρίβονται υπό το μέγεθος του αναυτής τελουμένου θάματος, αλλά δεν μετανοούσε δια τούτο, διότι αν χάνουν τη ζωή, τουλάχιστον κερδένουν το πολυτιμότερο, σώζουν την ψυχή των. Ούχητον, τι αυτή τη ενδεχομένη περίπτωση ανέβαλε εις μεγίστας ανησυχίας στη μητέρα ημών. Ή της μόλις σε τοποθετήσαμε την Ανιώ και έριξε να την ερωτά, περίφροντες, πώς αισθάνεται τον εαυτό της. Η ιερότης του τόπου, η θέα των εικόνων, η ευωδία του θυμιάματος επέδρασαν φαίνεται ευνοϊκώς επί του μελαγχολικού της πνεύματος. Διότι ευθύς μετά τα πρώτα στιγμάς εζωήρευσε και ήρθε να στηρίζεται με θυμάς. Ποιον από τους δύο θέλεις να παίζετε μαζί, την ρώτησε τρυφερός η μήτρη μου. Το Χριστάκι ή το Γεωργί. Η ασθενής έριψε προς την λαλούσαν πλάγιον αλλά εκφραστικών βλέμμα και όσαν επέπληκτεν αυτήν δια την προσημάσα διαφορία, την απήντησαν αργά και μετρημένα. Ποιον από τους δύο θέλω, κανένα δεν θέλω χωρίς τον άλλον. Θα θέλω όλα μου τα αδέρφια, όσα και αν έχω. Η μήτρη μου τότε συναισθάλη και σιώπησε. Με το λίγον έφερε και τον ολόμικρον αδερφό μας στην εκκλησία, αλλά μόνο δια την πρώτη εκείνη ημέρα. Το εσπέρας απέπεψε τους άλλους δύο και κράτησε μόνο εμέ πλησίον της. Ενθυμούμαι ακόμα οποία εντύπωση έκανε επί της παιδικής μου φαντασίας η πρώτη εν τη εκκλησία διανυκτέρευσης. Το αμυδρό φως των έμπροσων του εικονοστασίου λίχνων, μόλις εξαρκούν να φωτίζει αυτό και τα σπροαυτού βαθμίδας, καθίστα του πλέον το περιμόν σκότος έτυπο πτώτερον και φοβερότερον, παρά ανήμεθα όλος διόλου εις τα σκοτεινά. Ο σάκης του φλογίδιον μιας κανδύλας έτρεμε, μη εφαίνεται πως ο Άγιος, επί της απέναντι εικόνος, ήρθε να ζωντανεύει και σάλευε προσπαθών να αποσπαστεί από τα σανίδας και καταβεί επί του εδάφους με τα φαρδιά και κόκκινά του φορέματα, με τον Στέφανο περί την κεφαλήν και με τους ατενείς οφθαλμούς επί του οχρού και απαθούς προσώπου του.
Ο Σάκης πάλι ο ψυχρός άνεμος εσύριζε δια των υψηλών παραθύρων, σίων θορυβοδός, τας μικράς αυτών οι έλους, ενόμιζαν ότι περί την εκκλησία νεκροί ανεριχόντων τους τοίχους και προσεπάθουν να εισδύσουν στην αυτήν. Και τρέμον εκ φρίκης έβλεπε ενίοτε αντίκριμο ένα σκελετό, ώστε σύπλων να θερμάνει τα σασάρκους του χείρας επί του μαγκαλίου, το οποίο έκαιε προημών. Κι όμως, δεν ετόλμω να δηλώσω ουδέ την παραμικροτέρα ανησυχία, διότι αγάπων την αδερφή μου, και θεωρώ μεγάλη προτίμηση να είμαι διαρκώς πλησίον της και πλησίον της μητρός μου, είτε χωρίς άλλο θα με απέστρεψε στον οίκον ευθύς ως ήθελε υποπτευθεί ότι φοβούμαι. Υπέφερον λοιπόν και κατά τις επόμενες νύχτας τα σφρικιάσεις εκείνας με τα αναγκαστική στοικότητα και εξετέλουν προθύμως τα καθήκοντά μου, προσπαθώ να καθαστώ όσο δυνατόν αρεστότερος. Είναι από τον πυρ, έφερε νερό, εσκούπιζε την εκκλησία όταν ήταν καθημερινή. Τα σεορτά και Κυριακά κατά των όρθων εχειραγώγουν την αδερφή μου να σταθεί κάτω από το Ευαγγέλιο, το οποίο είναι γίγνος και ο λειτουργό από τη ωραία πύλη. Κατά τη λειτουργία νύπλωνα χαμέ το χράμι, επί το οποίο έπιπτε οι ασθενείς πρόμητα για να περάσουν τα άγια από πάνω τη. Κατά δε την απόλυση έφεραν το προσκέφαλον τη ενώπιον τη αριστερά του ιερού θύρας για να γονατίσει από αυτού, ώσπου να ξεφορέσει ο παπάς επάνω τη και να τη σταυρώσει το πρόσωπο με τη λόγχη. Ψιθυρίζουν το σταυρωθέντο σου Χριστέ, ανηρέθη η τυραννής, επατήθη η δύναμη του εχθρού κτλ. Και σε όλα τα αυτά με παρακολούθη η πτυχή μου αδερφή με την οχράν και μελαγχολική τη όψη με το αργό και αβέβαιο βήμα τη, ελκύουσα τον νύκτον των εκκλησιαζομένων και προκαλούσα τα σευχάς αυτών υπέρ αναρρώσεως ή της δυστυχώς ήργη να επέλθει. Απέναντίας φαίνεται η υγρασία, το ψύχος, το ασύνηθες και μάτων φρικαλαίων των αόντιων εκτερεύσεων δεν ήλυσαν να επιδράσουν βλαβερώς επί της ασθένειας, της οποίας η κατάσταση ήρθε να εμπνέει τώρα τους εσχάτους φόβους. Η μήτρη μου το ενόησε και ήρθε και αυτή την εκκλησία να δεικνύει θλιβερά αδιαφορία προς παν ότι δεν είναι το αυτή οι ασθενείες. Δεν είναι η ταχύτητα της προς ουδένα πλέον, ημί προς την Ανιώ και προς τους Αγίους, ο Σάκης προσήφιετο. Μίαν ημέρα την πλησίασα παρατήρητος, ενώ έκλαιγε γονιπετής πρώτης εικόνος σωτήρος. Έλεγε: «Πάρε μου όποιο θέλεις και άφησέ μου το κορίτσι. Το βλέπω πως είναι για να γίνει. Ενθυμήθηκες την αμαρτία μου και βάλθηκες να μου πάρεις το παιδί για να με τιμωρήσεις. Ευχαριστώ σε, κύριε». Μετά την στιγμάς βαθίας σιγής, καθήν τα δάκρυά της οικούντος στάζονται από τον πλακόν, ανεστέναξαν εκ βάθους καρδίας, εδίστασαν ο λίγο και έπειτα επρόσθεσε: «Σου έφερα 2 παιδιά μου στα πόδια σου. Χάρισέ μου το κορίτσι». Όταν ήκουσα τα λέξεις ταύτας, παγερά φρικίασης διέτρεξε τα νεύρα μου και ήρθαν τα αυτιά μου να βοίζουν. Δεν εδίνηθη να ακούσω περιπλέον. Καθήν δε στιγμή είδαν ότι η μήτρη μου, καταβληθήσα υπό φοβεράς αγωνίας, έπιπτε αδρανής επί των μαρμάρων, εγώ αντί να δράμω προς βοήθειάν της, εποφελήθην την ευκαιρία να φύγω εκ της εκκλησίας, τρέχον ως έξαλλος και εκβάλλον κραυγάς, ως αν η πύλη να με συλλάβει, ορατός αυτός ο θάνατος. Οι οδόντες μου συνεκρούνται υπό του τρόμου και εγώ έτρεχον και ακόμη έτρεχον. Και χωρίς να το εννοήσω, ευρέθην έξαφνον μακράν της εκκλησίας. Τότε στάθη να πάρω την αναπνοή μου και τόλμησα να γυρίσω να ειδώ πίσω μου. Κανείς δεν με κυνηγεί. Ήρθα λοιπόν να συνέρχομαι, ο λίγων κατ' ο λίγων, και ήρθα να συλλογίζομαι. Ανεκάλεσα στη μνήμη μου όλα στα προς τη μητέρα τρυφερότητας και ηθοποιίας μου. Προσεπάθησα να ενθυμηθώ, μήπως τη έπτεσα ποτέ, μήπως την ειδίκησα. Αλλά δεν ειδηνήθην. Απέναντίας έβρισκον ότι αφού το γεννήθη αυτή η αδερφή μας, εγώ, όχι μόνο δεν ηγαπήθην όπως θα το επιθύμουν, αλλά τούτο αυτό παρηγονιζόμουν ολονέν περισσότερο. Ενεθυμήθην τότε και μη εφάνει ότι εννοήσα γιατί ο πατήρ μου συνείδησε να με ονομάζει το αδικημένο του και με πήρε το παράπονο και ήρθε να κλαίω. Ω, είπων, η μητέρα μου δεν με αγαπά και δεν με θέλει. Ποτέ πλέον δεν θα πηγαίνω στην εκκλησία και διευθύνει προς την οικία μας περίληπος και απελπισμένος. Η μήτρη μου δεν άρχισε να με ακολουθήσει μετά τις ασθενούς. Επειδή ο ιερεύς, ο συσταραχθής υπό τον κραβόρ μου εμβήκε στην εκκλησία όταν είδε την ασθενή, συνεβούλευσε τότε τη μητέρα μου να την μετακομίσει. Ο Θεός είναι μεγάλος, θυγατέρα της είπε, και η χάρη σου φτάνει σε όλη την οικουμένη. Αν είναι για να γιάνει το παιδί σου, θα το γιάνει και στο σπίτι σου. Δυστυχής η μήτρη ή της τον ήκουσε. Διότι αυτοί οι συνήθως τυπικοί λόγοι, με τους οποίους οι ιερείς αποπέμπουν συνήθως τους ετοιμοθανάτους, για να μην εκπνεύσουν την εκκλησία και βεβαιωθεί η ερώτηση του τόπου. Όταν επανείδων τη μητέρα μου, ή το υπέρ ποτέ θλιβερά, αλλά προς εμέ ιδίως εφέρθη με πολύ γλυκύτητα και προσύνια. Με έλαβε στην αγκάλη της, με θόπευσε και με φίλησε τρυφερά και επανειλημμένος. Ενόμιζα ότι προσεπάθη να με ξυλώσει. Εν τούτης εγώ τη νύχτα εκείνη ούτε να φάγω ή μπορούσα ούτε να κοιμηθώ.
εκοιτώμενοι στο στρώμα, με καμιόμενους οφθαλμούς, αλέτεινον τα ότα προσεκτικά προς πάσαν κίνηση της μητρός μου, η οποία όπως πάντοτε ηγρύπνει παρά του προσκέφαλον της ασθενούς. Θέτω ίσως μεσάνυχτα όταν ήρθε να πηγαίνω έρχεται στο δωμάτιο. Νόμιζα ότι έστω να κοιμηθεί αλυπατόμην, διότι με το λίγο εκάθισε και ήρχισε να μυρολογεί χαμηλοφόνος. Ή το μυρολόγιο του πατρός μας, πριν ασθενήσει η Ανιώ, το έψαλε πολύ συχνά, αλλά αφού το ασθένησε, το οίκουν δια πρώτην φοράν. Το μυρολόγιο τούτο εσύνθεσε επί το θανάτου του πατρός μου, κατά παραγγελίαν αυτής μία ηλιοκαής ρακέντη γύφτισσα, γνωστή στα περιχωρά μας για τη δεξιότητα εις το στιχουργήν αυτοσχεδίως. Μη φαίνεται ότι βλέπω ακόμη την μαύρα και λιγδεράν κόμμεν, τους μικρούς και φλογερούς οφθαλμούς και τα ανοιχτά του στήθη. Εκάθιτο ένδοθεν τη αυλίου ημών θύρας, περιστοιχούμενος υπό χαλκών αγγείων, όσα εσύναζε διαναγανώσει μετά του γύφτου. Και με την κεφαλήν και κλειμένη επί του ώμου, συνόδευε τον πένθυμον αυτού σκοπών με τους κλαφημερούς ήχους της τριχόρδου του λύρας. Προ αυτού η μήτρη μου ορθία εβάσταζε την Ανιώ στην αγκάλη της και ήκουγε προσεκτική και δακρύουσα. Εγώ την εκράτων σφιχτά από του φορέματος και έκρυπτον το πρόσωπό μου στα σπτυχάς αυτού, διότι όσο γλυκής ήσαν η ήχη εκείνη, τόσο φοβερά μη εφαίνεται η μορφή του αγρίου του ψάλτου. Όταν η μήτρη μου έμαθε το θλιβερόν αυτής μάθημα, έλυσε από το ακροντές της καλύπτρας της και έδωκε εις τον Αθήγανον 2 ρουμπιέδες. Τότε είχαμε ακόμα αρκετούς. Έπειτα παρέθηκε εις αυτούς άρτων και ίνων και ό,τι προσφάγιον ευρέθη πρόχειρον. Ενώ δε εκείνοι έτρωγαν, κάτω η μήτρη μου εις το ανόγι επαναλάβανε του ελεγίων κατηδίαν, για να το στερεώσει στη μνήμη της, και φαίνεται ότι το έβρε πολύ ωραίο. Διότι καθήν στιγμή ο Κατσίβελος, μετά τις συμβίες του ανεχώρη, έδραμε κατόπιν του και του εχάρισε ένα από τα σαλιβάρια του πατρός μου. Θεός χωρές τον άντρα σου νύφη, εκφώνησε έκθαμβος ο ραψοδός, και φορτωθεί στα χάλκινα του σκεύη, εξήλθε τη αυλή μας. Αυτό λοιπόν το ελεγίον εμμυρολόγη κατά εκείνη τη νύχτα η μήτρη μου. Εγώ ήκουν και άφηνα τα δάκρυά μου να ρέωσει σιγαλά, αλλά δεν ετόλμω να κινηθώ. Έφνιες, αισθάνθην ευωδίαν θυμιάματος. Ω, είπων, απέθανε το καημένο του Ανιώ μας και την άχνε από το στρώμα μου. Τότε βρέθην ενώπιν παραδόξου σκηνής. Η ασθενής ανέπνεε βαρέως όπως πάντοτε. Πλησίον αυτής ήταν τοποθετημένη ανδρική ενδυμασία. Καθήν τάξη φορείται. Δεξιόθεν σκαμνίων σκεπασμένο με μαύρο ύφασμα, επί του οποίου υπήρχε σκεύος πλήρες ύδατος και κατέρωθεν 2 λαμπάδες αναμένε. Η μήτρη μου γονιπετής εθυμίαζε τα αντικείμενα ταύτα, προσέχουσα επί της επιφανείας του ύδατος. Φαίνεται ότι εκκιτρίνησε από το φόβο μου, διότι ως με είδε, έσπευσε να με καθησυχάσει. Μη φοβείσαι, παιδάκι μου, με είπε μυστηριωδώς. Είναι τα φορέματα του πατρός σου. Έλα, παρακάλεσα τον και να έρθει να γιατρέψει το Ανιώ μας. Και με έβαλε να καθίσω πλησίον της. Έλα, πατέρα, να με πάρει σε μένα για να γιάνει το Ανιώ, ανεφώνησα εγώ διακοπτόμενος υπό το λιγμόν μου, και έριψε από τη μητρός μου παραπονοτικό βλέμμα, για να της δείξω πως γνωρίζω ότι παρακαλεί να αποθάνω εγώ αντί της αδερφής μου. Δεν αισθανόμουν ανόητος ότι τούτο τρόπος εκορύφωνα την απελπισία της. Πιστεύω να με συγχώρεσε. Ήμουν πολύ μικρός τότε και δεν είναι δύναμη να εννοήσω την καρδία της. Μετά την άστιγμάς βαθίας υγιής εθυμίασαν εκ νέου τα προημών αντικείμενα και επέστησαν όλη αυτή την προσοχή επί του ύδατος, το οποίο ευρίσκεται εις από του σκαμνίου ευρύχωρον σκεύος. Έφνιες, μικρά χρυσαλής, πετάξα κυκλικός από αυτού, ίγγιξε με τα πτερά της και τάραξε ελαφρώς στην επιφάνειά του. Η μήτρη μου έσκυψε ευλαβώς και έκαμε το σταυρό της, όπως όταν διαβαίνουν τα Άγια στην εκκλησία. «Κάμε το σταυρό σου, παιδί μου», μη εψιθύρισε, βαθέως συγκεκινημένη και μη τολμώσα να υψώσει τα όματα. Εγώ υπήκουσα μηχανικός. Όταν η μικρά εκείνη χρυσαλή σε χάθη στο βάθος του δωματίου, η μήτρη μου ανέπνευσε, εσηκώθη λαρά και ευχαριστημένη και είπε: «Επέρασαν η ψυχή του πατέρα σου», είπε, παρακολουθούσα εισέτη την πτήση του χρυσαλιδίου με βλέμματα στοργής και λατρείας. Έπειτα έπιενε από του ύδατος και έδεκε σε μένα πίο. Τότε μου ήρθε εις το νου ότι και άλλοτε μας επότιζαν από το αυτού σκεύος ευθύς ως εξυπνούμεν. Και ενθυμήθην ότι ο Σάκης έκαμνε τούτο η μήτρη μας, ήταν καθ' όλη εκείνη τη μέρα ζωηρά και περιχαρής, ως αν είχε απολαύσει μεγάλη την άπτην μυστική ευδαιμονία. Αφού με πότισε επλησίασε στο στρώμα της Ανιώς με το σκεύος αναχείρας. Η ασθενής δεν είναι κοιμάτο, αλλά δεν ήταν και όλος διόλου έξυπνος. Τα βλέφαρά ήταν ημίκλειστα. Οι δύο οφθαλμοί της, εφόσον διαφαίνοντο, εξέπεμπουν παράδοξο την αλάμψη διαμέσου των πυκνών και μελανών αυτών βλεφαρίδων. Η μήτρη μου ανεσήκωσε το ισχνό του κορασίου σώμα με τα προσοχής, και ενώ δια της χειρός υπεστήριζε τα νότα του, δια της άλλης προσέφερε το σκεύος στα μαραμένα του χείλη.
Έλα, αγάπη μου, της είπε. Ποια από αυτό το νερό να γιάνεις? Η ασθενής δεν είναι στους οφθαλμούς, αλλά φαίνεται ότι ήκουσε τη φωνή και ενόησε τα λέξεις. Γλυκή και συμπαθητικό μηδίαμα διέστρεψε τα χείλη της. Έπειτα ερόφησε ολίγα σταγόνα του ύδατος εκείνου, το οποίο έμελε το όντι να την ιατρεύσει, διότι μόλις το κατάπιε και ίνιξε τους οφθαλμούς και προσεπάθησε να αναπνεύσει, ελαφρώς στεναγμός διέφυγε τα χείλη της και επανέπεσε βαρία επί της ολένης της μητρός μου. Το καημένο μας το Ανιώ εγλίτωσε από τα βάσανά του. Πολλοί έχουν κατηγορήσει τη μητέρα μου ότι ενώ εξένε γυναίκες εθρύνουν μεγαλοφόνος επί του νεκρού του πατρός μου, εκείνη μόνη έχει έναν άφθονα πλην σιγηλά δάκρυα. Η δυστυχής το έκαμε εκ φόβου, μήπως παρεξηγηθεί, μήπως παραβεί τα όρια της εις νέας ανικούσης σεμνότητος, διότι καθώς είπε η μήτρη μας, χείρευσε πολύ νέα. Όταν επέθανε η αδερφή μας, δεν είναι το πολύ γεροντοτέρα, αλλά ούτε σκέφτηκαν τώρα τι θα είπε ο κόσμος, δια τους παραξικαρδίους της θρήνους. Όλη η γειτονιά σηκώθηκε ήθεπος παρηγορίαντες, αλλά το πένθος αυτής το φοβερόν ή το απαρηγόρητον. Θα χάσει το νου της, ψιθύρισαν βλέποντας αυτήν και κλειμένη και θρηνούσα μεταξύ των τάφων της αδερφής και του πατρός μας. Θα τα αφήσει μέσα στις 5 δρόμους, έλεγαν συναντώντας εμάς καθοδόν, εγκαταλειμμένα και περιποίητα. Και χρειάστηκε καιρός. Χρειάστηκαν νοθεσία και επιπλήξεις της Εκκλησίας, όπως συνέλθει σε αυτήν και ενθυμηθεί τα επιζώντατα, έκανε της και αναλάβει τα οικιακά της καθήκοντα. Αλλά τότε παρατήρησε πού μας είχε καταντήσει και η μακρά της αδερφής μας ασθένεια. Η χρηματική μας περιουσία κατηναλώθη στους ιατρούς και τα ιατρικά. Πολλά χράμια και κυλίμια έργα των ιδίων αυτή σχεδόν τα έχει πωλήσει διασύμματα ποσά ή τα έχει δώσει σε αμοιβή στους γόητες και τα σμάγισσας. Άλλα μας τα έκρεψαν αυτοί και οι όμοιοι των επωφελούμενοι εκ της ανεπιβλεψίας που της επεκράτησε το οίκο μας. Προς επίμετρον εξεντλήθησαν και προμήθεια των ζωοτροφών μας και εμείς δεν έχουμε πλέον πόθεν να ζήσουμε. Εν τούτης, αυτό αντί να πτωίσει τη μητέρα μας, τι απέδωκε απέναντίας διπλήν τη δραστηριότητα, είναι είχε πριν ασθενήσει το Ανιώ. Εμετρίασε, η κυρίως Ιππίν συνεκάλυψε το πένθος της. Υπερνίξε την ατολμία της ηλικίας και του φίλου της. Και λαβούσα τη δίκαιλαν, αναχείρας, ήρθε να ξενοδουλεύει, ώστε να δεν είχε γνωρίσει ποτέ τον άνετον και ανεξάρτητον βίον. Επί πολλήν χρόνων μας διέτρεφε δια του ιδρώτος του προσώπου της. Τα ημερομίσια ήσαν μικρά και η ανάγκη μας μεγάλη, αλλά όμως εις κανέναν εξ ημών δεν επέτρεπε να την ανακουφίζει συνεργαζόμενος. Σχέδια περί του μέλλοντος ημών εγίνοντο και επιθερούντο καθεσπέραν παρά την αιστείαν. Ο μεγαλύτερος μου αδερφός όφιλε να μάθει την τέχνη του πατρός μου, για να λάβει εν την οικογένεια τον τόπο εκείνο, ενώ έμελον εγώ να ξενιτευθώ και ούτω καθεξής. Αλλά προτούτου έπρεπε να μάθουμε όλοι τα γράμματά μας. Έπρεπε να ξεσχολήσουμε, διότι έλεγε η μήτρη μας άνθρωπος αγράμματος ξύλων απελέκητον. Οικονομικοί μας δυσχέρεια κορυφώθησαν όταν υπήρθε ανομβρία στην χώρα και ανέβησαν οι τιμές των τροφίμων. Αλλά η μήτρη, αντί να περιπιστεί περί της διατροφής ημών αυτών, επίφυξε τον αριθμό μας δια ενός κουρασίου, το οποίο με τα μακράς προσπαθίας κατόρθωσε να υιοθετήσει. Το γεγονός τούτο μετέβαλε το μονότονο και αυστηρό του οικογενειακού μας ημών βίου και σίγαγε εκ νέου αρκετή ζωηρότητα. Ήδη αυτή η υιοθέτηση έγινε το πανηγυρικά. Η μήτρη με φόρεσε τα γιορτερά της και μας οδήγησε στην εκκλησία καθαρούς και εκτενισμένους, έως να πρόκειται να μεταλάβουμε. Μετά το τέλος της λειτουργίας, εστάθημεν όλοι πρώτης εικόνας του Χριστού και αυτού εν μέσω του πυρεστώτος λαού, ενώπιον των φυσικών αυτού γονέων, παρέλαβε η μήτρη μου το θετόν αυτή θυγάτριον εκ των χειρών του ιερέως, αφού πρώτον υπεσχέθη εις επίκον πάντων ότι θέλει αγαπήσει και αναθρέψει αυτό, ως εάν ήτος σάρξ εκ της σαρκός και οστούν εκ των οστών της. Η είσοδος στον οίκο μας αγένεται ουχή τον επιβλητική και τρόπον την άιν θριάμβο. Ο πρωτόγυρος του χωριού και η μήτρη μου προηγήθησαν μετά του κουρασίου, έπειτα ερχόμεθα εμείς. Οι συγγενείς μας και οι συγγενείς της νέας αδερφής μας ακολούθησαν μέχρι τη αυλίου ημών θύρας. Έξωθεν αυτής, ο πρωτόγυρος εσήκωσε το κοράσιον υψηλά εις τα σχήρας του και το έδειξε επιτινά στιγμάς εις τους παρισταμένους. Έπειτα, ρώτησε μεγαλοφόνος. Ποιος από εσάς είναι ή ειδικός ή συγγενής ή γονιός του παιδιού τούτου περισσότερον από τη δεσποινιώτη Χαλιέσα και από τους ειδικούς της? Ο πατήρ του κουρασίου το χρός και έβλεπε περίληπος εμπρός του. Η σύζυγός του έκλαιε ανακουμισμένη στον ώμο του. Η μήτρη μου έτρεμε εκ του φόβου μήπως ακουστεί καμιά φωνή. Πήγε κάποιος εγώ και ματαιώσει την ευτυχία της. Αλλά κανείς δεν απεκριθεί. Τότε οι γονείς του παιδιού εισπάσισαν αυτό δια τελευταία φορά και αναχώρησαν μετά των συγγενών του. Ενώ οι δικοί μας μετά του πρωτογέρου εισήλθουν και εξενίστησαν παροιμήν. Από τη στιγμή στάφτησε η μήτρη μας ήρχισε να επιδαψιλεύει στην θετή μας αδερφή τόσες περιποίησεις, όσων ίσως δεν εξιώθημεν εμείς στην ηλικία της και εις καιρούς πολύ ευτυχεστέρους. Ενώ δε με το λίγο χρόνο, εγώ με πλανόμενο στραγών εν τη γη ξένη, η δε άλλη μου αδερφή ταλαιπωρούντο κατακοιμόμενη στα εργαστήρια των μαστόρων,
Το ξένο κοράσιο εβασίλευε στον οίκο μας ως αν ήταν ειδικός του. Οι μικροί των αδερφών μου μισθοί θα εξήρκουν προς ανακούφιση της μητρός εφό και την εδίδοντο. Αλλά εκείνη αντί να τους δαπανά προς ανάπαυσή της, επρίκιζε δι' αυτόν τη θετίνη της θυγατέρα και εξεκολούθησε εργαζόμενη προς διατροφή της. Εγώ έλειπον μακράν, πολύ μακράν, και οι πολλά έτη γνώμουν τι συνέβαινε εις τον οίκον μας. Πριν κατορθώσω να επιστρέψω, το ξένο κοράσιο ευξήθη, ανετράφη, επρικίστη και υπανδρεύτη, ώστε να ήταν αληθώς μέλος της οικογένειάς μας. Ο γάμος αυτός, όσοι φαίνεται επίτηδες επεσπεύθη, υπήρξε αναλυθής χαρά των αδερφών μου. Οι δυστυχείς ανέπνευσαν, απαλλαγέντες από το πρόσθετο των φορτίων. Και είχαν δίκιο. Διότι η κόρη εκείνη, εκτός ότι ποτέ δεν αισθάνθη προς αυτούς αδελφικήν την αστοργία, επιτέλους απεδείχθη αχάριστος προς τη γυναίκα, ως της περιποιήθη τη ζωή αυτής με το σάφτην φιλοστοργία, όσοι ολίγα γνήσια τέκνα γνώρισαν. Είχαν λόγους λοιπόν οι αδερφοί μου να είναι ευχαριστημένοι και είχαν λόγους να πιστέψουν ότι και η μήτηρ αρκετά αδιδάχθη του μαθήματος εκείνου. Αλλοπία υπήρξε η έκπληξή των όταν ο λίγας μετά τους γάμους ημέρα την είδον να έρχεται στην οικία, σφίγγουσα τρυφερώσει στην αγκάλη της εν δεύτερο κοράσιον. Ταύτη φορά εν σπαργάνιες. Το κακότυχο, ανεφώνει η μήτρη μου κύπτουσα συμπαθητικός επί της μορφής του νηπιού. Δεν το έφτασε πως εγεννήθηκε λάρφανο, μόνο πέθανε και η μάνα του και το άφηκε μέσα στη στράτα. Και ευχαριστημένη τροποντινά εκ της ατυχούς ταύτης συμπτώσεως, επεδείκνυε το λάφυρον της θριαμβευτικός προς ενεούς εκ της εκπλήξεως αδερφούς μου. Το οικών σέβασε το πολύ και η ευθυντία της μητρός μεγάλη, αλλά οι πτωχοί αδερφοί μου ήσαν τόσο απογοητεμένοι, ώστε δεν δίστασαν να υποδείξουν ευσχήμως πως στη μητέρα των ότι καλόν θα ήταν να παραιτηθεί του σκοπού της. Αλλά την έβρον αμετάπιστον. Τότε δήλωσαν φανερά την δυσαρέσκειά των και τι αρνήθησαν τη διαχείριση του βαλαντίου των. Όλες μάτιν. Μη μου φέρετε τίποτα, έλεγε η μήτρα μου. Εγώ δουλεύω και το θρέφω, σαν πως έθρεψα και εσάς. Και όταν έρθει ο Γεωργής μου από την ξενιτιά, δηλαδή εγώ, θα το πρεκίσει και θα το πανδρέψει. Αν τι θα ρείτε. Εμένα το παιδί μου με το υποσχέθηκε. Εγώ μάνα θα σε θρέψω και σένα και το ψυχοπαίδι σου. Ναι, έτσι με το είπε που να έχει την ευχή μου. Όπως είπαμε, ο Γιώργης ήμουν εγώ και την υπόσχεση ταύτη την είχαν δώσει αληθώς. Αλλά ήταν πολύ πρωτύτερα. Για τον καθήν εποχή η μήτρη μας εργάζεται να θρέψει την πρώτη μας θετήν αδερφή, καθώς και εμάς. Εγώ τη συνόδευω κατά τη διακοπά των μαθημάτων, παίζον παρά αυτή, ενώ εκείνη έσκαπτε ή εξεφωτάνιζε. Μίαν ημέρα, διακόψατε στην εργασία, επιστρέφομαι από του αγρού φεύγοντα στον αφόρητο καύσωνα. Η φού λίγο έριψε να λιποθυμήσει η μήτρη μου. Καθοδόν, κατελήφθη με υποραγδεωτά τη βροχή, εξήγηλε ότι είναι συμβαίνουση παροιμή συνήθω, μετά προηγηθήσαν υπερβολική ζέστη, η λάβραν, καθώ την ονομάζουν οι συντοπίτε μου. Δεν είμαι θα πλέον πολύ μακράν το χωρίο, αλλά έπρεπε να διαβώ ένα χήμαρον, ώστε τη πλημμυρή σα εκατέβαινε ορμητικότατο. Η μήτρη μου θέλησε να με σηκώσει στον ώμο τη, αλλά εγώ απεποιήθην. Είσαι αδύνατη από την λιποθυμία, τι είπαν. Θα με ρίψει μέσα στον ποταμό. Και σήκωσα τα φορέματά μου και σήλθον δρομέως στο ρεύμα, πριν εκείνη προφθάσει να με κρατήσει. Είχον εμπιστευτεί στι δυνάμει μου πλέον ή ό,τι έπρεπε. Διότι πριν σκεφτώ να υποχωρήσω, τα γόνατά μου ελίγησαν, οι πόδες μου έχασαν το στήριγμά και ανατραπής παρεσύρθην υπό το χυμάρο ως κέλυφος καρύου. Μια σπαρακτική κραυγή φρίκη είναι πάνω ότι ενθυμούμε εκ των μετά ταύτα. Ή το η φωνή τη μητρός μου τη ερήφθη στα ρέματα δεν με σώσει. Πώς δεν έγινε αιτία να πνιγεί και εκείνη με τεμού είναι θαύμα. Διότι ο χήμαρος εκείνο είχε κακή φήμη παροιμήν. Και όταν λέγουν περί τεινός ότι τον επήρε το ποτάμι, εννοούν ότι πνίγει σε αυτόν τούτον των χήμαρων. Κι όμως η μήτρη μου λιπόθυμος καθώς ήταν κατάκοπος, βεβαρημένη από επαρχιακά φορέματα, ικανά να την πνίξουν και το δεξιότερο μάλιστα κολυμβητήν, δεν εδίστασε να εκθέσει τη ζωή αυτή τη κίνδυνων. Επρόκειτο να με σώσει, και μην ήμουν εκείνο το τέκνο τη το οποίο πρόσφεραν άλλοτε στο Θεό ω αντάλλαγμα τη θυγατρός τη. Όταν έφτασε στον οίκο, με απέθεσε χαμέ από τον ώμο τη, ήμουν ακόμα παραζαλισμένο. Δια τούτο, αντί να αιτιαθώ την απρονοησία μου δεν το Σιβάν, απέδωκα αυτό στι εργασίε τη μητρό μου. Μην δουλεύει πια, μάνα, τι είπαν, ενώ εκείνη με ενέδεια στεγνά φορέματα. Ποιο θα μα θρέψει, παιδί μου, σαν δεν δουλεύω εγώ, ερώτησε εκείνη στενάξη. Εγώ, μάνα, εγώ, τη απήντησα τότε με τα παιδικού τόμφου. Και το ψυχοπαίδι μα και εκείνο εγώ. Η μήτρη με δίασε ακουσίω, δίνει την επιβλητική στάση την έλαβαν προσφέρουν τη διαβεβαίωση ταύτην. Έπειτα διέκοψε την ομιλία η Πούσα. Αν θρέψετε πρώτα τον εαυτό και ύστερα βλέπουμε. Δεν παρήρθε πολύ καιρό και απερχόμενη στα ξένα. Η μήτρη βεβαίως ούτε σημείωσε καν την υπόσχεση εκείνη. Εγώ όμως ενθυμούμαι πάντοτε ότι η απάρνησή τη με χάρισε και δια δευτέραν φοράν τη ζωή, την οποία τη όφιλον. Δια τούτο έχω την υπόσχεση εκείνη επί τη καρδία μου, και όσο μεγάλωνα, τόσο σπουδαιότερα νόμιζα τον εαυτό μου υποχρεωμένο προ εκπλήρωσή τη. Με εκλέγει, μητέρα, τι είπε ο αναχωρών. Εγώ πηγαίνω πια να κάνω παράδες, έννοια σου. Από τώρα και να πάει να σε θρέψω και σένα και το παραπέδι σου. Αλλά ακούει, δεν θέλω πια να δουλεύει.
Δεν ήξεραν ακόμα ότι δεκαετές παιδίων, όχι τη μητέρα, αλλά δε τον εαυτό μου δεν δύναται να θρέψει. Και δεν φανταζόμουν, οποία φοβερέ περιπέτεια με περίμενον και πόσα πικρία έμεναν ακόμη να ποτίσω τη μητέρα μου δια τη ξενιτία εκείνη. Διείς ήλπιζον εγώ να την ανακουφίσω. Επί πολλά έτη, μάλιστα, όχι μόνο βοήθεια, αλλά δε μία επιστολή κατόρθωσα να τη στείλω. Επί πολλά έτη, παρεμόνω στου δρόμου ερωτώσα του διαβάτα, μη με είδω πουθενά. Πότε την έλεγαν ότι δυστύχησαν Κωνσταντινούπολη και τούρκευσαν. Να φάνε τη γλώσσα του που το έβγαλαν, αποκρίνεται η μήτρη μου. Αυτό που λένε δεν μπορεί να είναι το παιδί μου. Αλλά με το λίγο εκλείε το περίτρομο στο εικονοστάσιόν μα και προσήχε το δακρυρωούσα προ το Θεό, για να με φωτίσει να επανέλθω στην πίστη των πατέρων μου. Πότε τη έλεγαν ότι αναβάγησε στι ακτά τη Κύπρου και πετώρα καίνε στου δρόμου. Φωτιά να τι κάψει, απεκρίνεται εκείνη. Το λένε από τη ζούλια του. Το παιδί μου θέλει να κάνει κατάσταση, το πάει στον Άγιο Τάφο. Αλλά με το λίγο εξήγεται στου δρόμου εξετάζοντα του διαβατικού επέτα και μετέβαινε όπου ακούγεται κανεί καραβοτσακισμένο, με τη θλιβερά ελπίδα να ανακαλύψει αυτό το ίδιο τη τέκνο, με την πρόθεση να δώσει σε αυτόν τα στερήματά τη, όπω τα έβρω εγώ ει τα ξένα από τα σχήρα των άλλων. Κι όμω ο Σάκης επρόκειτο περί τη θετή αυτή θηγατρό, τα λησμόνια όλα τα αυτά και φοβέρεται του αδερφού μου, ότι ελθόν εγώ από τα ξένα θα του εντροπιάσω, δίθεν δια τη γενναιότητά μου και θα πρικίσω και θα υπανδρέψω την κόρη την εν πομπή και παρατάξει. Μα τι θα λέτε, εμένα το παιδί μου το υποσχέθηκε, α έχει την ευχή μου. Ευτυχώ σε κακή εκείνη ειδήσει δεν ήσαν αληθινέ. Και όταν μετά μακράν απουσίαν επέστρεψε στον οίκο μα, ήμουν ει θέση να εκπληρώσω την υπόσχεσή μου ω προ τη μητέρα, καν η οποία ήταν τόσο ολιγαρκή. Ω προ το ψυχοπαίδι τη όμω δεν με έβγαινε τόσο πρόθυμο όσο ήλπιζε. Απέναντία μόλι είχαν φτάσει και εξεφράσει εναντίον τη διατηρήσεώ του προ μεγίστη τη μητρό ημών έκπληξη. Είναι αληθέ ότι δεν είμαι κυρίω εναντίον τη αδυναμία μητρό μου. Την προ τα κοράσια κλίση τη έβρισκον σύμφωνον προ τα αισθήματα και του πόθου μου. Τίποτα άλλο δεν επιθυμούν περισσότερο παρά να έβρω επιστρέφουν στον Ιωκρό μία αδερφή, τη οποία η φεδρά μορφή και οι συμπαθητικέ φροντίδε να εξορίζουν από τη καρδιά μα και τη μονόσεω μελαγχολία και να εξαλείψουν από τη μνήμη μου τα κακοπαθία όσα υπέστην εν τη ξένη γη. Προ ανταλλαγή, εγώ θα προτιμούμε να τη διηγώ με τα θαυμάσια των ξένων χωρών, τα περιπλανήσει, τα κατορθώματά μου και θα είμαι πρόθυμο να τη αγοράζω ό,τι αγάπα, να την οδηγώ στου χορούς και τα σπανηγύρι, να την πρικίσω και τέλος να χορέψω στους γάμους της. Αλλά την αδερφήν ταύτην την φανταζόμενη ωραία και συμπαθητική, αναπτυγμένη, έξυπνον, με γράμματα, με χειροτεχνήματα, με όλα σαν γέννητα αρετά όσα είχαν η κόρη των χωρών όπου έζων μέχρι τότε. Και δι' τούτων όλων τι έβρον, ακριβώς το αντίθετο. Η θετή μου αδερφή το ακόμη μικρά, καχεκτική, κακοσχηματισμένη, κακόγνωμος και προπάντων δύσνος, τόσο δύσνος, ώστε ευθύς εξ αρχής με ενέπνευσε αντιπάθεια. Δώσ' το πίσω του, Κατερινιό, έλεγα μια μέρα στη μητέρα μου. Δώσ' το πίσω, αν μ' αγαπάς. Αυτή τη φορά σε το λέω με τα σωστά μου. Εγώ δεν σε φέρω μια άλλη αδερφή από την πόλη. Θα σε φέρω μια άλλη. Ό,τι λουλιά τη θες. Ένα έμορφο κορίτσι. Ένα έξυπνο κορίτσι που να στολίσει μια μέρα το σπίτι μας. Έπειτα περιέγραψε με τα ζωηρότερα χρώματα, οποίων θα ήταν το ορφανόν το οποίο έμενα να τη φέρω. Και πόσο πολύ θα το ηγάπων. Όταν ύψωσα τα βλέμματά μου προς αυτήν, είδω με την εκπλήξεώ μου τα δάκρυα τη έρευνε σιγαλά και μεγάλα επί των οχρών αυτή παριών, ενώ οι ταπεινωμένοι τη οφθαλμοί εξέφραζαν μίαν απερίγραπτον θλίψη. Είπε μεταπελπιστική εκφράσεω. Ενόμιζα ότι εσύ θα αγαπήσει το Κατερινιό περισσότερο από του άλλου, αλλά πατήθηκα. Εκείνοι δεν θέλουν διόλου αδερφή, και εσύ θε μια άλλη. Και τι φταίει το φτωχό, σαν έγινε όπω το πλάσει ο Θεό. Αν έχει μια αδερφή άσχημη και με ολίγο νου, θα την έβγαζε γι' αυτό μέσα στου δρόμου να πάρει μια άλλη έμορφη και γνωστική. Όχι, μητέρα, βέβαια όχι, απήντησα εγώ. Μα εκείνη θα το παιδί σου, καθώ κι εγώ. Ενώ αυτή δεν σου είναι τίποτα. Μα είναι όλο διόλου ξένοι. Όχι, ανεφώνησε η μήτρη με τα ρημόνα. Όχι, δεν είναι ξένο παιδί. Είναι δικό μου. Το πήρα 3 μηνών από πάνω από το λείψανο τη μάνα του. Και ο Σάκης έκλαιγε, του βάζα το βυζί στο στόμα μου να το πλανέψω. Και το τύλιγα μέσα στα σπάργανά σα και το κοίμησα μέσα στην κούνια σα. Είναι δικό μου το παιδί και είναι αδερφή σα. Με τα σλέξει ταύτα, τα οποία πρόφερε ισχυρό και με επιβλητικού τρόπου, ύψωσε την κεφαλή αυτή και με παρατήρησε ασκαρδαμικτή. Περίμενε προκλητικό στην απάντησή μου. Αλλά εγώ δεν ετόλμησα να προφέρω λέξη. Τότε εχαμήλωσε πάλι του οφθαλμούς και εξικολούθησε με ασθενή φωνή και θλιβερών πλέον τόνων. Τι να γίνει, και εγώ το ήθελα καλύτερο, μα η αμαρτία μου, βλέπεις, δεν εσώθηκε ακόμα. Και το έκαμε ο Θεός τέτοιο για να δοκιμάσω την υπομονή μου να με συγχωρέσει. Ευχαριστώ σε, κύριε. Και τα αυτά λέγουσα έθηκε τη δεξιά επί του στήθους, ύψωσε τους οφθαλμούς αυτής πλήρης δακρύων προς τον ουρανό και έμεινε ούτως επί την άστιγμά σιγόσα. Κάτι θα έχεις τη μάνα στην καρδιά σου, μητέρα, είπαν τότε μετατινώς δειλίες. Μη θυμώνεις. Και Λαβών εφίλησε την παγιάρα αυτή χείρα προς εξηλαίωσαν. Ναι, είπε εκείνη αποφασιστικός.
Έχω εδώ κάτι μέσα βαρύ, πολύ βαρύ, παιδί μου. Ως τώρα το γνωρίζει μόνο ο Θεός και ο πνευματικός μου. Εσύ είσαι διαβασμένος και συντυχαίνεις καμιά φορά σαν τον ίδιο το πνευματικό και καλύτερα. Σήκω, κλείς τη θύρα και κάτσε να στα πω. Ίσως και με παρηγορήσω λίγο, ίσως με λυπηθείς και αγαπείς και εσύ τον Κατερινιό τότε σαν να ήταν αδερφή σου. Οι λόγοι ούτι και ο τρόπος με τον οποίο του σε πρόφερε ενέβαλαν στην καρδιά μου μεγάλη ταραχή. Τι είχε τάχα να με εμπιστευτεί η μήτρη μου χωριστά από του αδερφού μου. Όλα αυτά κατά την απουσία μου δυστυχία με τη είχε αφηγηθεί. Όλον το πρώτο τη βίο με τον εγνώριζα σαν παραμύθι. Τι του λοιπόν εκείνο που μα απέκρυπτε μέχρι τούδε, που δεν ετόλμησε να φανερώσει κανένα πλην του Θεού και του πνευματικού τη. Όταν επανήλθω να καθίσω πλησίον τη, έτρεμουν τα γόνατά μου εξαορίστου αλεσχηρού τεινό φόβου. Η μήτρη μου εκρέμασε την κεφαλή ενό κατάδικο, ώστε σύσταται ενώπιον του κριτού, με τη συνέστηση τρομερού τεινό εγκλήματο. Το θυμάσαι το ανιό μα, με ρώτησε μετά την άστη μα πληκτική σιωπή. Μάλιστα, μητέρα, πώς δεν το θυμούμαι. Ήταν η μόνη μας αδερφή και ξεψύχησε μπρος στα μάτια μου. Ναι, με είπε ένα στενάξα βαθέως. Αλλά δεν είναι το μόνο μου κορίτσι. Εσύ είσαι 4 χρόνια μικρότερος από το Χριστάκι. 1 χρόνο κατόπιν του έκανα την πρώτη μου θυγατέρα. Ήταν τότε που η παντρολογία το φώτισε ο Μιλουνάς. Ο Μακαρίτης, ο πατέρας σου, παράληξε στο γάμο του ώσπου να αποσαραντήσω εγώ για να του στεφανώσουμε κι εμείς μαζί. Ήθελε να με βγάλει και εμένα στον κόσμο. Για να χαρώ σαν παντρεμένη, αφού κορίτσι δεν μ' άφησε η γιαγιά σου να χαρώ. Σαν ήμουνα, το πρωί του στεφανώσαμε και το βράδυ ήταν καλεσμένοι στο σπίτι του. Και έπαιζαν τα βιολιά, και έτρωγε ο κόσμο στην αυλή, και γύρναγε η κανάτα με το κρασί από χέρι σε χέρι. Και έκαμε και ο πατέρα σου κέφι, σαν διασκεδαστικό που ήταν ο Μακαρίτης, και με έριψε το μανδύλι του να σηκωθώ να χορέψουμε, σαν τον έβλεπε να χορεύει. Μου άνοιγε η καρδιά μου και σαν νέα που ήμουν αγαπούσα και εγώ το χορό. Και χορέψαμε λοιπόν, και χόρεψαν και άλλοι κατά πόδι μα. Μα εμείς χορέψαμε καλύτερα και πολύτερα. Σαν να κοντέψαν τα μεσάνυχτα, πήρα τον πατέρα σου παράμερα και τον είπα: Άντρα, εγώ έχω παιδί στην κούνια. Δεν μπορώ πια να μείνω. Το παιδί πεινά, εγώ σπαργάνωσα. Πώς θα το βυζάξουμε στον κόσμο με το καλό μου το φόρεμα. Μην εσύ αθέας να διασκεδάσεις ακόμα, εγώ θα πάρω το μωρό να πάω στο σπίτι. Καλά η γυναίκα, είπε σχολεμένος και με επαπάριζε πα στον νόμο. Έλα, χόρεψε και αυτό το χώρο μαζί μου και θα πηγαίνουμε και δυο. Το κρασί άρχισε να με χτυπά στο κεφάλι. Και αφορμή γύρευα και εγώ να φύγω. Σαν να ξεχορέψαμε και εκείνο το χώρο, πήραμε τη στράτα. Ο γαμβρός έστειλε τα παιχνίδια και μας ξεβροβόντουσαν ως το μισό το δρόμο. Μα είχαμε ακόμα πολύ στο σπίτι, γιατί ο γάμος έγινε στον Καρσί Μαχαλά. Ο δούλος πήγαινε μπροστά με το φανάρι. Ο πατέρας ο σήκωνε το παιδί και βαστούσε και εμένα από το χέρι. Κουράστηκες, βλέπω, γυναίκα. Ναι, Μιχαλή, κουράστηκα. Άντε, βάλε ακόμα κομμάτι, δίνε μας που να φτάνουμε στο σπίτι. Θα στρώσω τα στρώματα μοναχός μου. Μετάνιωσα που σέβαγα και χόρεψες τόσο πολύ. Δεν πειράζει, άντρα μου, του είπα. Το έκαμε για χατήρες. Αύριο ξεκουράζομαι πάλι. Έτσι ήρθαμε στο σπίτι. Εγώ εφάσκωσα και βίζωξα το παιδί και εκείνος έστρωσε. Ο Χριστάκης εκοιμάτω μαζί με τη Βενετιά που την αφήκα να τον φυλάει. Σε λίγο πλαγιάσαμε κι εμείς. Εκεί μέσα στον ύπνο μου με φάνηκε πως έκλαψε το παιδί. Του καημένο, είπα, δεν έφαγε σήμερα χορταστικά. Και ακούμπησα δά στην κούνια και θα το βυζάξω. Μα ήμουν πολύ κουρασμένη και δεν μπορούσα να κατεθώ. Το έβγαλα λοιπόν και το έβαλα κοντά μου, μέσα στο στρώμα μας και του έδωκα τη ρόγα στο στόμα. Εκεί με ξαναπήρε και εμένα ο ύπνος. Δεν εξεύρω πόση ώρα ήθελε ως το πουρνό. Μα σαν ένιωσα να χαράζει, ας το βάλω, είπα το παιδί στον τόπο του. Μα εκεί που πήγα να το σηκώσω, τι να δω. Το παιδί δεν σάλευε. Ξύπνησα τον πατέρα, το ξεφασκιώσαμε, το ζεστάναμε, το τρίψαμε του μητούδι, τίποτα. Ήταν αποθαμένο. Το πλάκωσες, γυναίκα του παιδί, είπε ο πατέρα και τον πήρα τα δάκρυα. Το τέλεσα κι εγώ να κλαίω στα δυνατά και να ξεφωνίζω. Μα ο πατέρα σου έβαλε το χέρι του στο στόμα και σους μου είπε: Τι φωνάζει, βρεπόδι. Αυτό με το είπε Θεός χωρέστονε. 3 χρόνια τι είχαμε παντρεμένοι, κακό λόγο δεν με είπε. Μόνο εκείνη τη στιγμή με είπε. Τι φωνάζει έτσι. Θε να ξεσηκώσει τη γειτονιά, να πει ο κόσμο που σε μέθησε και πλάκωσε το παιδί. Και είχε δίκιο που να γιάσουν τα χώματα που κοίταται. Γιατί αν το μάθαινε ο κόσμο, έπρεπε να σκίσω τη γη, να έμβω μέσα από το κακό μου. Αλλά τι τα θε. Η αμαρτία είναι αμαρτία. Σαν το εθάψαμε το παιδί και γυρίσαμε την εκκλησία, τότε άρχισε το θρήνο στο μεγάλο. Τότε πια δεν έκλαιγε κρυφά. Είσαι νέα και θα κάνει και άλλα, μη λέγαν. Ωστόσο ο καιρός περνούσε και ο Θεός δεν μας έδινε τίποτα. Να, έλεγα μέσα μου, ο Θεός με τιμωρεί, γιατί δεν στάθηκα άξια να προφυλάξω το παιδί που με έδωκε. Και ντρεπόμουν τον κόσμο και φοβόμουν και τον πατέρα. Γιατί εκείνος όλο τον πρώτο χρόνο έκανε τάχα του αλίπητο και με παρηγορούσε για να με δώσει θάρρος. Ύστερα όμως άρχισε και αυτός να γίνεται σιγανός και συλλογισμένος. 3 χρόνια πέρασαν χωρίς να φάγω ψωμί να πάει στην καρδιά μου. Στα 3 χρόνια και ύστερα γεννήθηκες εσύ. Ήταν πολλές οι χαρές που επήγα. Σαν να γεννήθηκες εσύ, εκατάκατσε η καρδιά μου, μα δεν ημέρεψε.
Ο πατέρας του έτειλε κορίτσι και μια μέρα με το είπε. Και αυτό καλώς μας όρισε δυσποινιό. Μα εγώ θέλω κορίτσι. Όταν πήγε η γιαγιά σου στον Αγιον Τάφο, έστειλε 12 πουκάμισα και 3 Κωνσταντινάτα για να με βγάλει ένα σχοροχάρτη. Για δεις εσύ, ίσα εκείνο το μήνα που γύρισε η γιαγιά σου από το Ιερουσαλήμ με το σχοροχάρτη, εκείνο το μήνα εκκυλοπονούσα την Ανιώ. Κάθε λίγο και λιγάκι φώναζε τη μαμίτσα. Ναι, έφυγα τέρα, λέει η μαμή, κορίτσι, δεν βλέπει, δεν σχωράν τα ρούχα. Και να πια χαρά εγώ σαν τα άκουγα. Σαν γεννήθηκε το παιδί και βγήκε ένα αληθινά κορίτσι, τότε πια ήρθε η καρδιά μου στον τόπο τη. Το ονομάσαμε Ανιώ, το ίδιο το όνομα που είχε το σχορεμένο, για να μην αποφαίνεται πω μα λείπει κανεί από το σπίτι. Ευχαριστώ σε Θεέ μου, έλεγα νύχτα και μέρα. Ευχαριστώ σε αμαρτωλή που εσήκωσε την ντροπή και εξάρριψε την αμαρτία μου. Και είχαμε πια την Ανιώ στα τα μάτια μα. Και ζούλευε εσύ, και έγινε του θανάτου από τη ζούλια σου. Ο πατέρα σου έλεγε το αδικημένο του γιατί καθώ απόκοψα πολύ νωρί και σε μάλλον καμιά φορά γιατί με μάλλον και εμένα, μάλλον γιατί σε παραμιλούσα. Και εμένα η καρδιά μου αράιζε, σαν να βλέπα να χαλνά. Μα που δεν μπορούσα να αφήσω την Ανιώ από τα χέρια μου. Εφοβούμουν μήπω κάθε στιγμή μπορεί και να του συμβεί κάτι. Και ο πατέρα σου, ο Μακαρίτη, όσο και αν με μάλλον και εκείνο, την ήθελε πια, μη στάξει και μη βρέξει. Μα εκείνο το ευρωημένο, όσο περισσότερα χάρια, τόσο λιγότερη υγεία. Έλεγα πω σε μετάνιωσε ο Θεό που μα το έδωκε. Εσεί είσαστε κόκκινα, ζωηρά και σα πετά. Εκείνο ήσυχο και σιγανό και αρρωστιάρικο. Όταν το έβλεπα έτσι χλωμό, μου έρχεται στο νου μου σαν το πεθαμένο και η ιδέα πω εγώ το θανάτουσα άρχισε να ξερακυριεύει μέσα μου. Όσο μια μέρα, είδε, απέθανε και το δεύτερο. Όποιο δεν το δοκίμασε μοναχό του παιδί μου δεν ξέρει τι πικρό ποτήρι ήταν εκείνο. Ελπίδα να κάνω όλο κορίτσι δεν ήταν πλέον. Ο πατέρα σου είχε αποθάνει. Αν δεν βρίσκεται ένα γονιό να με χαρίσει το κορίτσι του, ήθελα να πάρω τα βουνά να φύγω. Αλήθεια που δεν βγήκε καλόγνωμο. Μόσο του είχα και το κοίδευα και το κανάκευα, θαρούσα πω είχα το δικό μου και ξεχνούσα εκείνο που χάσα και ημέρωνα τη συνείδησή μου. Καθώ του λέω λόγο, ξένο παιδί είναι πέδεψη. Μα για μένα η πέδεψη αυτή ήταν παρηγοριά και ελαφροσύνη. Γιατί όσο περισσότερο τυραννηθώ, σκεφτόμουν και χολοσκάσω, τόσο λιγότερο θα με παιδέψει ο Θεό για το παιδί που πλάκουσα. Γι' αυτό να έχει την ευχή μου, μη με γυρεύει τώρα να διώξω την Κατερινιό, να πάρω παιδί καλόγνωμο και προκομμένο. Όχι, όχι, μητέρα, ανέκραξα διακόψα αυτήν ακρατήτως. Δεν γυρεύω τίποτα. Ύστερα από όσα με αφηγήθες, σε ζητώ συγχώρεση για την ασπρακνία μου. Σε υπόσχομαι να αγαπώ τον Κατερινιό σαν αδερφή μου και να μην τη είπω τίποτα πλέον, τίποτα δυσάρεστον. Έτσι, παιδί μου, να έχει την ευχή του Χριστού και τη Παναγία, είπε η μήτρη μου, αναπνεύσασα. Γιατί βλέπει το πόνο σε καρδιά μου, το πολλακαμένο και δεν θέλω να του κακολογούνε. Ξέρω και εγώ μαθαία τη τύχη ήταν, του Θεού ήταν, τόσο κακή και ανεπιδέξια που είναι, την πήρα στο λαιμό μου, τελείωσε. Η εκμυστήρευση αυτή έκαμε βαθυτά την επί μου εντύπωση. Τώρα μου ενήγησαν οι οφθαλμοί και κατάλαβα πολλά πράξει τη μητρό μου, οι οποίοι ποτέ δεν φαίνονταν ω δυσιδαιμονία, άλλοτε φαίνονταν ω αυτόχρημα μονομανία αποτελέσματα. Το φοβερό εκείνο δυστύχημα επηρέασε τόσο πολύ το βίο τη όλων, όσο μάλλον απλή και ενάρετο και θεφοβούμενη ήταν η μήτρη μου. Η συναίσθηση του αμαρτήματος, η ηθική ανάγκη τη εξαγνήσεω και το αδύνατο τη εξαγνήσεω αυτό, τι φρικτή άλλωστε και αμήλικτο κόλαση. Επί 28 τώρα έτη βασανίζεται η τάλαινα γυνή, χωρί να δυνηθεί να κοιμήσει τον έλεγχο τη συνειδήσεώ τη, ούτε εν τι δυστυχίε, ούτε εν τι ευτυχίε τη. Αυτή τη στιγμή σα έμαθαν τη θλιβερά τη ιστορία, συνεκέντρωσα όλη μου την προσοχή ει το πώ να ανακουφίσω την καρδία τη, προσπαθώντα να παραστήσω σε αυτήν αφενός μεν το απρομελέτητον και αβούλητον του αμαρτήματο, αφετέρου δε την άκρα του Θεού ευσπλαχνίαν, τη δικαιοσύνη αυτού, ή τη δεν ανταποδίδει ίσα αντί ίσων, αλλά κρίνει κατά τους λογισμούς και τις προθέσεις μας. Και υπήρξε καιρός καθόν επίστευον ότι οι προσπάθειές μου δεν έμειναν ανεπιτυχείς. Εν τούτης, όταν μετά 2 ετών νέα αναπουσίαν ήρθε η μήτρη μου να με δει εν Κωνσταντινούπολη, θεώρησα καλό να κάνω υπέρ αυτής κάτι επιβλητικότερο. Εξενιζόμουν τότε εν το περηφανεστέρο της πόλεως οίκο, ενώ έσχονα αφορμή να γνωριστώ με τον Πατριάρχη Ιωακήμ τον Δεύτερον. Ενώ μία ημέρα συνεβαδίζομεν μόνοι υπό τα αμφιλαφής του κήπου σκιάς, το εξέθηκα την ιστορία και επεκαλέστη την επικουρία του. Το ύψιστον αυτού αξίωμα, το εξαίρετον κύρος με δού περιβάλλεται πάσα θρησκευτική του ρήτρα, έμελε αναμφιβόλως να εμπνεύσει στη μητέρα μου την πεποίθηση τη αφέσεως του κρίματός της. Ο έμνηστος εκείνος γέρον, επενέσας τον περί τα θρησκευτικά ζήλο μου, υπεσχέθη την πρόθυμο σύμπραξή του. Ούτω λοιπόν, οδήγησε με το λίγο τη μητέρα μου στο Πατριαρχείο, δια να εξομολογηθεί στην Παναγιότητά του. Η εξομολόγηση διήρκησε πολλή ώρα και εκ των ευμάτων και των ρημάτων του Πατριάρχου ενόησα ότι χρειάζεται να διαθέσει όλη τη δύναμη τη απλή και ευλήπτου ρητορική του, όπω επιφέρει το ποθητόν αποτέλεσμα. Η χαρά μου ή το απερίγραπτος. Η μήτρη μου αποχαιρέτησε τον γεραρών Πατριάρχη με τη ειλικρινούς ευγνωμοσύνης και εξήθλανε το Πατριαρχείο τόσο ευχαριστημένη, τόσο ελαφρά, ώστε αν ήρθε από τι καρδίες αυτή η μεγαλύτερη μιλόπετρα.
Όταν εφτάσαμε στο κατάλημά τη, εξήγαγε του κόλπου ένα σταυρόν. Δώρο τη Παναγιότητά του, τον εφίλησε και ήρθε να τον περιεργάζεται βυθιζόμενοι ολίγων κατ' ολίγων οι σκέψει. Καλό άνθρωπο, τι είπε αυτό ο πατριάρχη. Ορίστε, τώρα πιστεύω ότι ήρθε η καρδιά στον τόπο τη. Η μήτρη μου δεν απεκρίθη. Δεν λέγει τίποτα, μητέρα, την ερώτησα με ταπεινό ζεσταγμό. Τι να σε είπω, παιδί μου, απάντησε τότε σύνος κατοσύτων. Ο πατριάρχη είναι σοφό και άγιο άνθρωπο. Γνωρίζει όλε τι βουλέ και τα θελήματα του Θεού και σχορνά τι αμαρτίε όλου του κόσμου. Μα τι να σε πω, είναι καλόγερος. Δεν έκαμε παιδιά για να μπορεί να γνωρίσει τι πράγμα είναι το να σκοτώσει κανείς το ίδιο το παιδί. Οι οφθαλμοί της επληρώθησαν δακρύων και εγώ σιώπησα.